Πήρες κάτι από όλα αυτά? Όχι, γιατί ό,τι λέγανε πάνω κάτω μου το έχει πει και η μάνα μου όταν ήμουν 10 χρονών. Αυτό δηλαδή, μη κλέβεις τον άλλον. Μη σκοτώσεις. Ναι, μη σκοτώσεις. Καλό θα είναι να μην βιάσεις. Ναι, τέτοια πραγματάκια, ας πούμε. Να λες για τους gym coaches, που τι μας λέει, μη τρως υδατάνθρακα το βράδυ, φάε πρωτεΐνη πριν τη γυμναστική, κάνε βάρη, τρέξε. Αυτό. Μην τρως γαριδάκια. Ναι, Χοντρέ. τέτοια. Μη τρως σοκολάτες, ξέρω εγώ. Okay. Και βλέπεις τώρα ένα σώμα καμπάνα. Λες μαλάκα, θα πάρω το e-book, σαρδενιά. Σε 3 μέρες θα είμαι έτσι. Τι 3 μαλάκα, στην πρώτη μέρα, με το που κάνεις την αγορά. Έκανες την αγορά. Οπα. Κατευθείαν, πάρ' το. Αυτό ήθελα. Πάτε και παίρνετε ένα σεμινάριο με 100 ευρώ από έναν άνθρωπο που έδωσε 50 ευρώ για να κάνει ένα αντίστοιχο σεμινάριο και έγινε μέντορας. Ακριβώς. Έγινε coach. Άντραξε τη μέρα. Ζήσε το σήμερα σαν να μην υπάρχει αύριο. Εντάξει. Γιατί λέει μαλακίες που δεν γίνονται. Πολύ μαλακίες λένε. Ξέρω, απλά αυτό λέει συγκεκριμένη Αυτό μαλακία. λέει πολλές μαλακίες. Δεν ξέρω. Εγώ το influence στο μυαλό μου το έχω διαφορετικό. Το έχω για κάτι καλό. Δηλαδή το βλέπω πολύ εμπορικό πλέον. Ότι επειδή μου έδωσε Microsoft να διαφημίσω αυτόν τον υπολογιστή, θα πω ότι είναι γαμάτος. Καλησπέρα. Άλλο ένα επεισόδιο Citizens. 8ο επεισόδιο Citizens. 8ο επεισόδιο. Από εδώ είναι ο Νίκος. Από εδώ είναι ο Χρήστος. Χάρη Νίκο. Γεια σου, Καλά είμαστε. Γεια χαρά, φίλε. Μπράβο, ρε φίλε. Λοιπόν, να σε ειδοποιήσουμε ότι γυρίσαμε ένα επεισόδιο πριν. Πάμε. Λέμε πάμε να το δούμε. Και τελικά μαλάκα είχε γράψει ήχο μέχρι το 10ο δευτερόλεπτο. Λοιπόν, οπότε αναγκαζόμαστε να τα ξαναπούμε. Οκ, όλα καλά. Όλα καλά. Όλα καλά. Λοιπόν, όλα είναι στη ζωή. Στη ζωή. Αγαπάμε τον εαυτό μας. Αγαπάμε τον εαυτό μας, όσο μαλάκας και να είναι. Και, ναι. Εντάξει. Βάζουμε τα όρια μας, λέμε όχι. Λέμε όχι πάντα. Εντάξει. Και δεν αφήνουμε τους άλλους να μας πούν τι να κάνουμε. Ναι, και αυτό. Αυτό ήταν ένα online live coaching σεμινάριο. By Citizens. By Citizens. 200 ευρώ τώρα. 200 ευρώ τώρα. Στο τέλος μπορεί να γίνει κάτι καλύτερο. Για τις επόμενες 2 ώρες όμως θα είναι αυτό. Εντάξει. Και ξεκινάμε λοιπόν, όπως καταλάβατε, να κράξουμε τους αξιαγάπητους Life coaches. gym coaches. Dating coaches. Και γενικά ό,τι έχει να κάνει με coaches. Εκτός από τους πραγματικούς coaches που έχει να κάνει με ποδόσφαιρο, μπάσκετ κλπ. Αυτή δεν χρειάζεται. Μην παρεξηγηθούν τα παιδιά. Δεν χρειάζεται να μπουν αυτοί στο παιχνίδι. Δεν πειράζει. Παρεξηγηθούν τα παιδιά τώρα και βρούμε τον πελά μας εδώ. Άστο. Πάμε για τους άλλους λοιπόν. Πάμε λοιπόν για τους αξιαγάπητους online coaches. Life coaches. Εντάξει. By Instagram. Έτσι ακριβώς. TikTok κλπ. Ξεκινάμε με τους life coaches. Κόπιες, αγάπα τον εαυτό σου. Ναι. Γίνει η καλύτερη εκδοχή του εαυτού σου. Ακριβώς. Αυτό σε μερικές φορές λειτουργεί. Αλλά πρέπει να το βάλεις πρώτα εδώ. Ναι. Δεν χρειάζεται κάποιον Νίκο, κάποιο Χρήστο να σου το πει. Ναι, εντάξει. Γίνει η καλύτερη εκδοχή, δηλαδή, Γι' αυτό είσαι σχεδιασμένος. Το προφανές, ας πούμε. Έτσι, μην ακριβώς. γίνεις ο χειρότερος, γίνει ο καλύτερος. Προχώρα λίγο. Boom. Κάνε level up. Ναι. Εντάξει. Ανεβαίνει η τιμή τώρα από 200. Παιδιά, ναι, τώρα ανεβαίνει. Όσο μιλάμε, εσείς πληρώνετε. Εσείς αγοράζετε. Εσείς αγοράζετε. Σηκωθείτε από καρέκλες του Βανιά. Τέτοια, πώς τα λέγε. Όλα, λοιπόν, σηκωθείτε. Και ακούστε μας προσεκτικά. Καταρχήν, Νίκο, έχεις πέσει ποτέ σε αυτήν την πλεκτάνη? Να αγοράσεις κάποιο σεμινάριο, ρε φίλε. Να αγοράσω. Ή να κάνεις follow κάποιον στο Instagram ή σε κάποιο social. Ναι, ένοχος. Είσαι. Ένοχος. Και εγώ είμαι. Έχω κάνει το follow. Στην τελική τι έγινε όμως? Το έκανες το follow? Ήταν αυτά τα πράγματα που έλεγε βιώσιμα να τα κάνεις? Είχες κάνει κάποια πράγματα από αυτά? Θα σου πω κάποια πράγματα, τα ακούω. Ναι. Κάποια πράγματα μου είναι εντελώς άκυρα. Άκυρα. Θα συμφωνήσω. Θα συμφωνήσεις? Θα συμφωνήσω. Βρήκες. Και θα κάνω και unfollow. Κάνεις unfollow? Full. Unfollow λοιπόν. Έχω μπει σε ένα mood τώρα, τον τελευταίο καιρό, που στα social κάνω unfollow ό,τι δεν με ενδιαφέρει. Ωραίο αυτό. Εντάξει. Λυτρωτικό. Λυτρωτικό ρε φίλε. Μαζεύεις αυτά που γουστάρεις να βλέπεις. Εντάξει, και να ακούς. Και εκμεταλλεύεσαι το χρόνο που έχεις στα social. Σωστά. Ακριβώς. Δηλαδή εγώ κάνω follow τώρα μόνο Citizens. Τι πιο απλό. Όχι, εντάξει, αλλά ναι, το προφανές. Έτσι είναι, ναι. Έχω κάνει λίγο ξεκαρτάρισμα, έχω ακόμα. Έχεις ακολουθήσει ωστόσο? Ναι, έχω ακολουθήσει, έχω δει. Έχω παρακολουθήσει μερικά free. Πήρες κάτι από όλα αυτά?
όχι, γιατί ό,τι λέγανε πάνω κάτω μου το έχει πει και η μάνα μου όταν ήμουν 10 χρονών. Οπότε δεν χρειάζεται να πάρω κάτι παραπάνω. Ήταν οι ίδιες προτάσεις, οι ίδιες φράσεις. Αυτό. Ναι. Αυτό δηλαδή, μη κλέβεις τον άλλον. Μη σκοτώσεις. Ναι, μη σκοτώσεις. Καλό θέλει να μην βιάσεις. Ναι, τέτοια πραγματάκια, ας πούμε. Πάρε προφυλάξεις. Τέτοια, καταλάβατε. Οπότε, ναι, όσα free έχω ακολουθήσει, αυτό δεν με βοήθησαν κάπου σαν άνθρωπο. Να. Το μόνο που με βοήθησε σαν άνθρωπο είναι να πω εγώ στον εαυτό μου ότι ξέρεις τι, έχεις κάνει αυτά. Να. Πάμε να δοκιμάσεις κάτι άλλο. Μπορεί να βγει, μπορεί να μην βγει. Να. Και στις δύο περιπτώσεις κάτι παίρνεις όμως. Οκ, να πούμε ίσως σε αυτό το σημείο ότι δεν μιλάμε πάντα για... μάλλον δεν μιλάμε για ψυχολόγους Ναι. ή... Γενικά στον κόσμο της ψυχολογίας. Της ψυχολογίας, άνθρωπους της πραγματικής ψυχολογίας, έτσι. που έχουν πάρει ένα πτυχίο, Ακριβώς. έχουν διαβάσει, έχουν φάει το χρόνο τους και τα χρόνια τους Ακριβώς. σε γραφεία και θρανία. Και αν δεν κάνω λάθος, η κοπέλα σου δεν σπούδασε, δεν πήρε το πτυχίο της. Ναι, Μπράβο σου. Μπράβο σου. που πήρε πτυχίο Ακριβώς. και δεν έβγαλε σεμινάριο σε μια εβδομάδα για να πας να γίνεις coach. Ακριβώς, να δώσεις 3 εκατοστάρια και να πάρεις το χαρτί. Που το πλήρωσε για να σου πει ότι είσαι coach. Έτσι ακριβώς. Έτσι. Μπράβο σου που σπούδασε. Λοιπόν, Ναι. περαστικά σε σένα. Θα σε καταλαβαίνει με το που μπαίνεις στο σπίτι τι έχεις. Ως αν ψυχολόγος εννοείται, έτσι. Δεν παίζει. Πρέπει να παίζει. Τέλος πάντων. Πάμε παρακάτω. Ναι, αυτούς τους άνθρωπους δεν τους βάζουμε μέσα. Ναι. Προφανώς, γιατί έχουν παιδευτεί, έχουν φάει τα χρόνια τους όπως είπες. Κάτι αντίστοιχο, ρε παιδί μου, συμβαίνει και με τους ανθρώπους που έχουν τελειώσει ΤΕΦΑ ή Ναι. έχουν τελειώσει γυμναστικές Ναι, ακαδημίες ναι. κτλ. Και αντίστοιχα υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι κάνουν ένα σεμινάριο. Λες για τους gym coaches τώρα. Τους gym coaches. Οκ. Yeah. Και θα Ναι, πάμε ναι. και εκεί, αλλά είναι άνθρωποι που βγάλαν ένα σεμινάριο που λέει ότι είσαι τώρα gym coach και μπορείς να κάνεις. Πρέπει να πεις αυτές τις μαλακίες σε story, αυτές σε δημοσιεύσεις Μμμ. και να πουλήσεις το e-book 49 ευρώ. 99. 99. Ακριβώς, που είναι 10 σελίδες. Που τι μας λέει, μη τρως άνθρακα το βράδυ, φάε πρωτεΐνη πριν τη γυμναστική, κάνε βάρη, Ναι. τρέξε. Αυτό. Μην τρως γαριδάκια. Ναι, Χοντρέ. τέτοιο. Μη τρως σοκολάτες, ξέρω εγώ. Οκ. Ναι, τα γνωστά ρε παιδάκι μου. Απλά κανονικά. πρέπει τα πληρώνεις. Ναι. Δεν ξέρεις ποια είναι η μαλακία όμως αυτοί που τα πληρώνουν. Ότι και καλά βλέπουν στον εαυτό τους αλλαγή. Είναι, πώς λέγεται, πλασίμπο όλο αυτό. Είναι πλασίμπο. Εντάξει, Είναι τα πληρώνεις, ξέρεις ότι έχεις κάνει τη μαλακία. Αλλά στο φίλο σου πρέπει να πεις ότι μαλάκα με βοήθησε αυτό. Γιατί τα πλήρωσε. Γιατί τα πλήρωσε. Αν δεν τα πλήρωσε, δεν θα τα πλήρωσε. Εννοείται, ακριβώς. Αλλά ναι. Ναι, οκ. Οπότε πάμε τώρα να περάσουμε στην άλλη κατηγορία. Gym coaches. Εντάξει. Τι κάνουμε. Οι τύποι μάλλον δεν έχουν δουλειά γιατί ασχολούνται με το e-book που λέγαμε ή έχουν βγάλει τα λεφτά από το e-book. Οκ. Εντάξει. ChatGPT είναι αυτά. Περίπου. Μμ. Είναι μίξη για να μην τους πιάσουμε. Εντάξει, είναι λίγο απ' όλα. Είναι λίγα πολλά. Οπότε τι κάνουνε, 3 ώρες γυμναστήριο καθημερινά, 7 φορές την εβδομάδα. Βιώσιμα πράγματα. Ακριβώς. Φτιάχνουν στο σπίτι τους protein meals, φαγητά, πρωινά και όλα αυτά. Αβοκάντο. Έτσι είναι, μπράβο. Σπόρους τσία. Παιδιά λογικά δεν έχουν, γυναίκα δεν έχουν. Μπορεί να έχουν κοπέλα, που η κοπέλα μπορεί να κάνει άλλη δουλειά, δεν ξέρω τι. Ή μπορεί να Αυτό. είναι και αυτή στο χώρο. Ναι, ρε παιδί μου, και βλέπεις τώρα ένα σώμα καμπάνα. Εντάξει. Λες μαλάκα, θα πάρω το e-book 49-49. Θα Σε δώσω. 3 μέρες θα είμαι έτσι. Τι 3 μαλάκα, στην πρώτη μέρα με το που κάνεις την αγορά. Έκανε Με την το που κάνεις αγορά. Όπα! Κατευθείαν, πάρ' το. Αυτό ήθελα. Ναι, γενικά αυτό το πράγμα δεν είναι βιώσιμο. Ναι. Γιατί και οι δύο ξέρουμε, γυμναστήρια και όλα αυτά πάμε, Ναι. ότι για να φτιάξει ένα τέτοιο σώμα θέλει χρόνο, Θέλει να είναι βασική σου προτεραιότητα. ακριβώς, αυτό. καλό φαγητό, Ναι, ναι. εντάξει, και budget. Και είναι η δουλειά του. Αυτό πρέπει να πλασάρει, αυτό έχει. Ακριβώς, έτσι. ναι, οκ. Αλλά δεν γίνεται, φίλε, σε 3 μήνες να πάρεις αυτό το σώμα. Σίγουρα. Αυτό. Δεν πάει να πας μαλάκα σε 3 μήνες, 7 φορές την εβδομάδα γυμναστήριο από 3 ώρες, δεν θα το βγάλεις αυτό το σώμα. Σίγουρα, εσύ, αλλά αυτό νομίζω είναι επίσης στα πλαίσια της κοινής λογικής. Δηλαδή, και εσύ έρχομαι τις στο άλλες. μαγαζί σου Ναι. και η γνώση σου πάνω σε αυτά που ξέρεις και Ακριβώς. θα με βοηθήσει με αυτά που θα μου πεις. Ναι, Αντίστοιχα, πρέπει να πάω σε αυτόν να δω ότι είναι κομμάτια ο τύπος. ναι. Να πω, OK, ο τύπος είναι φέτες, άρα αυτό που κάνει το κάνει καλά. Ακριβώς. Να το πιστέψω. Ακριβώς. Αλλά μην μου λες, ρε φίλε, ότι γίνε κομμάτια σε 2 εβδομάδες. Δεν γίνεται. Και συν της άλλης είναι και λίγο το DNA στον κάθε άνθρωπο, έτσι. Όλα παίζουν. Κατά πόσο θα πάρει, θα χάσει και όλα αυτά. Όλα Ναι, αυτά. τέλος πάντων. Οπότε Όλα αυτά. μην αγοράζετε τέτοια βιβλία. Αν θέλετε να αγοράσετε, αγοράστε. Δεν με νοιάζει.
Αν θέλει να αγοράσει τα παιδιά. Απλά δεν μετράνε. Ναι, ακριβώς. Έχεις κάνει follow κάποιον ανάλογο, κάτι τέτοιο? Γυμναστηριακού. Ναι, γυμναστηριακούς. Έχω κάνει γυμναστές οι οποίοι μπορεί να δείχνουν κάποια τυψάκια ή Ναι. κάτι τέτοιου τύπου. Αυτοί είναι ωραίοι, ρε φίλε. Είναι ωραίοι, ναι. Αυτοί ναι, δεν σου λένε πάρ' το βιβλίο μου να σου δείξω που να κρατάς τη λαβή. Ναι, ναι. Ας πούμε. Είναι να σου δείξει κάποια τυψάκια κτλ. Πιθανόν αργότερα υποτίθεται αφού σου δείξει κάποια βασικά τυψάκια να σου λέει κιόλας ότι οκ, έλα να κάνουμε ένα πρόγραμμα μαζί. Δεν Ναι. ξέρω τι, αλλά να πας μαζί του. Ακριβώς. Να κάνεις μαζί γυμναστική. Ακριβώς. Αυτούς θέλουμε. Κάτι τέτοιο. Σας θέλουμε εσάς. Σας αγαπάμε. Ακριβώς. Αλλά μην μου λες τώρα ότι με 10 σελίδες Θα γίνει θα γίνω εγώ μάτια. Jason Statham. Ναι, Δεν κάπου, γίνεται. κάπου όπα. Κάπου όπου. Κάπου όπα. Οκ, οκ. Έχουμε κάποιον άλλον. Άλλον τύπο έχουμε έτσι. Έχουμε τον αγαπημένο μου τώρα. Ναι. Είναι ο dating coach. Ναι, Αυτούς τους αγαπάμε πάρα πολύ. Με αυτούς γελάμε. ακριβώς. Γελάμε με παλικαράκια 20 χρονών Ναι, που ξέρουν τα πάντα για το άλλο φίλο. έτσι. Γιατί αν μη τι άλλο σε αυτή τη ζωή που έχουν ζήσει τα τελευταία 2 χρόνια ως ενήλικοι Έχουν μάθει πολλά. έχουν μάθει πολλά. Έχουν βγει στην πιάτσα, φίλε. Αυτοί. Τους Α, βλέπεις αυτοί έτσι. ξέρουν. Αυτοί ξέρουν. Εντάξει. Μμ. Λοιπόν, Οπότε όταν θα νιώθεις μοναξιά και δεν θα γνωρίζεις πώς να πλησιάσεις την γυναίκα, θα πρέπει να μπεις, ναι. να πληρώσεις το Όσο αντίτιμο, το αντίτιμο το καλό, Για να βγει στην κοινωνία, φίλε. για να μπορείς να βγεις έξω να φλερτάρεις. Ακριβώς. Να μάθεις την τέχνη του φλερτ Την τέχνη. από το Η τέχνη αυτή, 19χρονο φίλε, φίλο. πρέπει να το έχεις κάνει πράξη μόνος σου. Δεν μπορεί να έρθει κανείς να σου πει πώς να το κάνεις. Τι γίνεται. Είναι skill που διαμορφώνεται. Όλα μαθαίνονται. Ναι, ρε φίλε. Και όταν θα κάτσεις κάτω, ας πούμε, και θα πεις ότι θέλω να μάθω γλυπτική, Πρέπει να κάτσεις να γλύψεις. ορίστε λοιπόν. Όχι, εντάξει. Αλλά ναι, πρέπει να το κάνεις, ρε παιδί μου, στην πράξη. Οκ. Έτσι. Αυτό. Δεν θα μπορέσει πάλι ένα e-book να με κάνει Ναι, δεν γίνεται. Καζάνοβα. Δεν γίνεται. Όχι. Τίποτα. Όχι. Και επίσης, ρε φίλε, εντάξει, μου τη δίνει. Γιατί όλοι αυτοί οι τύποι, ας πούμε, που είχα δει, ότι έλεγε, ρε παιδί μου, ότι το count του άντρα στις γυναίκες πρέπει να είναι 100 plus. Το body count. Το body count είναι αυτό. Είναι ο νέος όρος. Και η γυναίκα πρέπει να έχει πάει με 5 άντρες. Ναι. Πόσα χιλιόμετρα γράφουμε. Καθόλου σεξιστικό έτσι. Ναι, καθόλου. Καθόλου. Που αν θες τη γνώμη μου, ρε φίλε, εντάξει, δεν είναι κακό η γυναίκα να έχει εμπειρίες πάνω σε αυτό το κομμάτι. Όχι, νομίζω το Εντάξει. 2026 πλέον. Απλά το κακό είναι ότι βγαίνει το όνομα στη γυναίκα. Ναι, μωρέ, εντάξει, αυτά είναι λίγο παλιά. Ναι, που για εμένα δεν είναι σωστό. Ναι. Εντάξει. Ναι. Πρέπει, ρε φίλε, και οι δύο να έχουν εμπειρίες. Εντάξει. Είτε είναι σεξουαλικές, είτε είναι με φλερτ, είτε είναι με εξόδους, είτε είναι με οτιδήποτε. Ναι, πλέον έχουμε φτάσει στο σημείο και λέμε ότι είμαστε όλοι ίσοι και τα λοιπά. Ναι, οκ. Δεν την κλειδώνουμε στην κουζίνα πια να μαγειρέψει. Αυτό έλειπε. Έχει σταματήσει αυτό χρόνια, παιδιά. Σαν γρήγορα. Οκ. Γενικά ακολουθάς τέτοια πραγματάκια. Γελάω με τέτοια πραγματάκια. Δεν κάνεις follow δηλαδή. Δεν κάνω follow, Μόλις αλλά... χάσατε ένα follow. αλλά η αλήθεια είναι ότι επειδή μπορεί να σου βγάλει πράγματα τα οποία είναι viral αυτή τη στιγμή, να μπεις να δεις και να γελάσεις. Ναι. Μπαίνω, βλέπω και γελάω. Οκ. Γελάω μαζί σας. Οκ, για τον ψυχολόγο του Instagram τι έχεις να πεις. Έχεις ξανακούσει τέτοια φάση. Το Instagram. Μμ. Yeah. Κοίτα, υπάρχουν επαγγελματίες. Επαγγελματίες εννοούμε που τους πληρώνουμε. Οκ. Εντάξει. Για να μας πούν τα αυτονόητα. Άντραξε τη μέρα. Ζήσε το σήμερα σαν να μην υπάρχει αύριο. Εντάξει. Και υπάρχει, ρε φίλε, και ο γείτονάς σου, ο φίλος σου, που γράφει σε story ότι δεν σε σκοτώνει, σε κάνει πιο δυνατό. Θέλω να κάνω το αντίθετο, ρε φίλε. Θέλω να μπω και να του γράψω μη ζήσεις τη μέρα σου Ναι, σαν ναι, να είναι ναι. τελευταία. Οκ. Κάτσε σπίτι και δες τηλεόραση. Ή επίσης- Αντιψυχολόγος. Ή επίσης το ζευγαράκι που χωρίζει και ανεβάζει ένα story, ανεβάζει και άλλο story για μια αγάπη που δεν ολοκληρώθηκε ποτέ. Και μαλάκες, χωρίσατε. Δεν χρειάζεται να το μάθουμε. Παπάρια μας. Αν αγαπάς, άσε κάποιον Ναι, να φύγει, ξέρω εγώ, τέτοιες μαλάκες. άμα γυρίσει. Ρε, χωρίστε, δεν μας νοιάζει, ρε φίλε. Δεν μας νοιάζει. Και αν θέλει να του πεις κάτι το άλλο, να πάρουν τηλέφωνο στο μήνυμα. Μην μου ανεβάζει story
Καλά, μαλάκα. Μήπως το δεις και το πεις. Γελάω και με τα post. Βλέπεις αυτούς τους ζευγαράκια ξέρω, που ήταν μαζί και έχουν χωρίσει. Ο ένας έχει κάνει like, ο άλλος έχει κάνει repost. Σε ένα post έτσι lovely φάση. Ότι... τέτοια, ξέρεις. Ναι. Ναι, γενικά αυτά τα πράγματα δεν τα μπορώ. Αυτά καλό είναι να μην γίνονται. Ναι, καλό να μην γίνονται και να μην ακολουθείτε τέτοιους τύπους. Τους ψυχολόγους στο Instagram. Πηγαίνετε σε πραγματικό ψυχολόγο αν θέλετε. Ναι, αυτό είναι μια καλή περίπτωση. Ακριβώς. Και μετά έρχεται ο mentor. Ο mentor. Ο mentor, φίλε, που θα σου πει τι θα κάνεις στη δουλειά σου για να βγάλεις λεφτά. Okay. Εντάξει, τι θα κάνεις στη δουλειά σου για να έρθει περισσότερος κόσμος. Okay. Εντάξει, τι θα κάνεις στη δουλειά σου για να γίνει η δουλειά σου. Για να γίνει η δουλειά σου. Ενώ η δουλειά του είναι να σου λέει τι να κάνεις στη δουλειά σου. Ναι, ακριβώς. Αυτό είναι το business. Χωρίς να έχει δουλέψει μια μέρα. Αλλά αυτή είναι η δουλειά του. Ακριβώς. Και πάτε και πληρώνετε. Και είναι καλή δουλειά του. Πολύ καλή από ό,τι φαίνεται, κάνει δουλειά. Βγάζει λεφτά. Βγάζει λεφτά γιατί μάλλον υπάρχει κόσμος που το χρειάζεται. Ναι, ρε φίλε, απλά ο κόσμος και ο ίδιος ο mentor δεν μπορεί να καταλάβει ότι εγώ έχω χρωματοπολία, ας πούμε. Εσύ είσαι φωτογράφος, έχεις την επιχείρηση σου, άλλος είναι κρεοπόλης. Δεν μπορείς αυτά, ρε φίλε, τα 7 βήματα που λες για να κάνεις την επιχείρησή σου να εκτοξευθεί, θα δουλέψουν και στα 3. Σε όλα τα επαγγέλματα. Δεν γίνεται, ρε φίλε. Ο καθένας έχει διαφορετικές ανάγκες, διαφορετικούς πελάτες, διαφορετική δουλειά. Μπορεί να έρθει και να σου κάνει mentoring πάνω στη δικιά σου δουλειά. Ναι, δεν γίνεται αυτό. Δεν γίνεται γιατί δεν είναι όλες οι δουλειές ίδιες. Δηλαδή, πώς το πω, να έρθει ένας άλλος άνθρωπος που έχει 70 χρόνια χρωματοπολείο. Να σου πει. Να μου πει αν κάνω κάτι λάθος, που δεν κάνω. Εγώ ξέρω. Ναι. Οκ. Ναι. Για να το ακούσω. Αλλά τώρα ο άλλος που μου είναι από το σπίτι το λάπτοπ και μου πουλάει courses για το πώς να βγάζεις λεφτά από τη δουλειά σου, δεν θα τον ακούσω. Δηλαδή, έρχομαι εγώ να σου πω ότι εγώ είμαι ο μέντοράς σου. Ναι, ακριβώς. Δεν γίνεται. Εμένα έψαχνες. Δεν γίνεται. Εμένα θες. Θα δεχτώ, ρε φίλε, να γνωρίσω κάποιον έξω που είναι επιτυχημένος όντως. Είναι ηλικία τέλος πάντων. Και να του πω εσύ, επειδή μου αρέσει αυτά που έχεις κάνει. Δείξε μου. Ναι, δείξε μου. Και αυτός δεν θα πάρει λεφτά. Αυτό το πιο πιθανό είναι να πάρει λεφτά. Εντάξει. Γιατί θα θέλει να σε βοηθήσει. Ακριβώς. Εκεί είναι. Αλλά εντάξει, αυτό το ακούω, ρε παιδί μου. Ότι βρήκα έναν άνθρωπο ο οποίος μου βγάζει, μου έκανε το κλικ. Ναι. Τώρα να έρθω και να σου πω εγώ ότι εγώ είμαι ο μέντορας. Εμένα θα ακούσεις. Αρχίζει. Ρε, εγώ ξέρω. Ναι, εντάξει, δεν είμαι πολύ, ρε φίλε. Ακολουθούσα κάποιους τέτοιους τύπους. Αυτό για να δω τι λένε περισσότερο. Αλλά το μόνο που άκουγα ήταν διαφημίσεις του ίδιου τύπου. Ενώ ακολουθούσα, έλα και εσύ μπορείς στο σεμινάριο αυτό που είναι free και αλλιώς το χρόνο 5 εκατοστάρικα. Και οκ. Ρε φίλε, έκανα το λάθος και πάτησα join. Το έκανες. Το έκανα. Έτυχε εκείνη την ημέρα να μην μπορώ να μπω και ήμουν έξω. Οκ. Free είναι, δεν με νοιάζει κιόλας, καταλαβαίνεις τώρα. Ναι. Άμα από τους άλλους. Σε πήρε τηλέφωνο, σου πει και δεν μπήκες. Μηνύματα. Μαλάκα μηνύματα. Αλήθεια, λες. Δεν σου κάνω πλάκα. Αυτοματοποιημένο βέβαια. Αλλά είχα 2 μηνύματα ότι τώρα ξεκινάμε εκείνο το άλλο. Ετοιμαστείτε. Ναι, και άλλα 2 email για το ότι δεν μπήκα. Γιατί δεν μπήκες, Χρήστο? Ναι, γιατί τι φάση. Πού ήσουν? Κάτσε, μαλάκα, λέω θα. Πω, νιώθω και τύψη τώρα. Κοινό μεντορά σου στα τηλέφωνα. Χρήστο, πού ήσουν? Ναι, καταλαβαίνεις. Ναι. Αυτό, αλλά έχω πάψει να ακολουθώ τέτοιο. Πάτε και παίρνετε ένα σεμινάριο με 100 ευρώ από έναν άνθρωπο που έδωσε 50 ευρώ. Για να κάνει ένα αντίστοιχο σεμινάριο και έγινε μέντορα. Ακριβώς. Έγινε coach. Ακριβώς. Έγινε ο γαμάο μάο. Και μου δίνεις τώρα την πάσα, φίλε, και πάμε για τον τύπο που πουλάει courses. Εντάξει. Που σου λέει πάρε 247 ευρώ course να σου κάνω 1 προς 1. Εγώ και εσύ μόνο. Τώρα για τις επόμενες 24 ώρες μόνο. Έτσι. Που άμα μπεις μετά από 24 ώρες, πάλι αυτή η προσφορά θα τρέχει που θα λέει για τις επόμενες 24 ώρες. Για τις επόμενες 24 ώρες. Ακριβώς. Με countdown. Για τις επόμενες 24 ώρες. Έτσι ακριβώς. Ναι. Αυτός ο τύπος, ρε φίλε, εντάξει. Για εμένα δεν πρέπει να υπάρχει. Που σου λέει, ξέρω εγώ, έλα μαζί μου να σου δείξω πώς θα βγάλεις λεφτά από τα κρύπτο. Έλα μαζί μου. Ναι, έλα μαζί μου να σου πω πώς θα βγάλεις λεφτά από τη δουλειά σου. Ναι. Εντάξει. Εγώ θα σου πω πώς θα κάνεις δουλειά σου. Ακριβώς. Όχι, δεν θα μου πεις. Όχι, δεν θα μου πεις. Όλοι αυτοί, ρε φίλε, δεν τους μπορώ. Εντάξει. Αυτό. Για καλή μου τύχη δεν ακολούθησα κανέναν. Ναι. Απλά μου έχει βγάλει χορηγούμενες, ξέρεις. Ναι, οκ, εντάξει, βγαίνω. Αυτό που δεν μπορώ. Δηλαδή με το που βλέπω κατευθείαν. Swipe. Έχει επιλογές να μην το ξαναδείς. Κανονικά τα social πρέπει να γίνουν σαν το Tinder. Τικ και όχι. Οπότε να μην σε ξαναβγάζει.
Αυτό. Δεν θα σκεφτεί ποτέ. Γαμάτο θα ήταν. Ωραίο είναι. Μαλάκα, τι ωραίες ιδέες έχουμε. Τις καλύτερες μαλάκα. Δεν κάνει, δεν τις κάνει όμως. Παιδιά, μπείτε λίγο να Ρε, μήπως θέλετε να αγοράσετε. Μήπως θέλετε να πουλάμε κι εμείς τίποτα. Παιδιά, με 280 ευρώ για τις επόμενες 24 ώρες. Έτσι. Εντάξει, η φάση είναι λίγο ότι αυτό που λέγαμε και σε προηγούμενο επεισόδιο, Ναι. τα social, επειδή ακριβώς παίρνεις το βήμα και ανεβαίνεις και μπορείς να πεις για πράγματα, Ναι. θα έπρεπε να χρειάζεσαι άδεια. Ναι, ρε φίλε. Δεν μπορεί να βγαίνει ο καθένας να λέει ό,τι θέλει και να κάνει ό,τι γουστάρει. Ακριβώς. Και γενικά και με το influence υπάρχει αυτό το κομμάτι. Ότι ρε φίλε δεν μπορεί να είσαι influencer Ναι. και να μην κάνεις αυτά που λες ο ίδιος. Εντάξει. Ναι. Δεν έχεις influencer, φίλε. Δεν ξέρω. Εγώ το influencer στο μυαλό μου το έχω διαφορετικό. Το έχω για κάτι καλό. Ναι. Ναι. Okay. Ναι. Αυτό το πράγμα εγώ δεν βλέπω πουθενά. Δηλαδή το βλέπω πολύ εμπορικό πλέον. Ότι επειδή μου έδωσε Microsoft να διαφημίσω αυτόν τον υπολογιστή, θα πω ότι είναι γαμάτος. Δεν θα μιλήσω για πραγματικά. Εντάξει, αυτό υπάρχει πάρα πολύ. Εντάξει. Υπάρχει πάρα πολύ. Ναι. Υπάρχει μέχρι και στο φαγητό, ας πούμε, από σελίδες που πάνε Ναι, σε εννοείται. μαγαζιά Εννοείται. και όπου μπουν είναι τέλεια. Ακριβώς. Όπου μπουν είναι όλα Ακριβώς. τέλεια. Δεν υπάρχει influence σε μένα. Αυτό. Ισχύει. Ή ας πούμε ο γυμναστεριακός που λέγαμε. Ναι. Τι να το κάνω ρε φίλε το influence αν παίρνεις αναβολικά. Ναι, Έτσι. ναι, δεν το. Δεν είναι influence καλό αυτό. Δεν το ξέρω, ναι. Αυτό. Τέλος πάντων. Δεν ξέρω αν θα έπρεπε να. Τέλος πάντων. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, έχουμε και τον τελευταίο μας, τον Manifestation Guy. Manifestation guy. Ναι, όλα με το manifest λύνονται. Οκ. Όλα. Θέλω να φανταστείς τώρα, να σκεφτείς. Ακριβώς. Απέναντί σου είναι Naomi μια Campbell. λιμουζίνα. Μέσα στη λιμουζίνα. Μέσα στη λιμουζίνα. Ναι, δεν περιμένει. γίνεται. Όχι. Ωραίο η θετική σκέψη. Ωραίο να βλέπεις τον εαυτό σου κάπου ψηλά. Όπως και αυτό το σκέψου θετικά. Εντάξει, προφανώς σκέψου θετικά. Ναι, εννοείται. Τι άλλο. Κοίτα να σου πω κάτι. Το παρατηρώ τον τελευταίο καιρό με τα social έχει σταματήσει το σκέψου θετικά. Τι είναι. Ρε φίλε, πιάνω τον εαυτό μου ώρες και βλέπω κάποιον, είτε Έλληνας είτε εξωτερικού. Εντάξει, και βλέπεις ρε φίλε ότι κάνει ζωάρα, ξέρω εγώ, εκείνο το άλλο και όλα αυτά. Και αντί αυτό να σε κάνει να δουλέψεις παραπάνω, σε ρίχνει ρε φίλε. Γιατί λες, κοιτά ρε φίλε αυτός, έχει λύσει το πρόβλημα της ζωής του. Ενώ όλα αυτά εκεί που το γυρίζει μπορεί να είναι ξέρω εγώ νοικιασμένα. Α, Να είναι νοικιασμένος ο χώρος, το Ναι, σπίτι, οκ. το αυτοκίνητο. να σου κάνω τον αντίλογο τώρα. Για πες μου. Εσύ όμως πρέπει να σκεφτείς θετικά και να πεις ότι αφού Ναι. μπορεί αυτός θα μπορούσα και εγώ να το κάνω. Ναι. Μπορεί και όχι. Να τα μαθήματα. 200,99 Να ποιος παίρνει courses. το επόμενο 24 ώρα. Ναι, οκ. Κατάλαβες παιδί μου, δεν στο λέω. Ναι, το εντάξει. λέω με θετική. Ναι, ρε παιδί μου, αλλά πολλοί κόσμοι ρε φίλε το βλέπει διαφορετικά. Εντάξει. Σίγουρα. Αυτό. Σίγουρα. Τώρα εντάξει, να πάμε να μιλήσουμε για τους trappers που έχουν 6 Ferrari και Ναι, 40 εντάξει. πισίνες και αυτό. Ναι, ναι. Εντάξει. Εντάξει, εγώ έβλεπα σε μια εκπομπή ας πούμε, που είχαν πάει στο εξωτερικό τα παιδιά, Αμερική, και ήταν ολόκληρη βίλα που την νοικιάζες. Γι' αυτό το λόγο. Ναι, Για influencer. λογικό. Εντάξει. Λογικό. Αυτό. Λογικό. Λοιπόν, πάμε. Ο χειρότερος. Ποιος? Ο χειρότερος θα έλεγα ότι είναι ο dating coach. Dating. Ναι. Τι ρε φίλε τα παιδιά. Είναι. Τα έχεις γαμίσει. Είναι, ρε φίλε. Αφού γι' δεν αυτό- γαμάνε αυτοί. Είναι για γαμίση. Ξεκάθαρα, είναι ξεφτύλα. Γιατί, ρε Είστε ξεφτύλα. Γιατί. Γιατί δεν μπορεί, φίλε, ένα 19 χρονών ο άλλος και να σου λέει «Ψτ, εγώ φίλε, εγώ σου πω. Πώς θα κάνεις Οκ. πώς θα τα ρίξεις όλα τα κουμενίκια. Οκ. Εγώ σου πω. Εντάξει. Και δεν έχει πάει στρατό, έχει χνούδια. Αμίστακο. Είναι αμεστάκο ακόμα. Ναι, εντάξει. οκ. Οπότε ξεφτύλα. Εσύ, Εγώ ο mentor. ο mentor. Ο mentor, φίλε. Γιατί? Γιατί λέει μαλακίες που δεν γίνονται. Όλοι μαλακίες λένε. Ξέρω, απλά αυτό λέει συγκεκριμένη Αυτός μαλακία. λέει πολλές μαλακίες. Κοίτα, το παίρνω περισσότερο προς το mentor, γιατί επειδή έχω επιχείρηση και όλα αυτά και το νιώθω πως είναι το καθημερινό κομμάτι, Ναι. αυτά που λέει δεν είναι πάντα σωστά και δεν βγαίνουν. Σε είναι όλες τις βιώσιμα. επιχειρήσεις τουλάχιστον, ναι. Να. Και θα ήθελα κάποιος που έχει αγοράσει ένα course για το μυστικό της επιτυχίας, για το μυστικό που είναι να βγάλει 1.000.000 ευρώ σε 5 μήνες, να μου πει αν το έκανε αυτό. Αν πήρε το μυστικό.
Αν πήρε το μυστικό και το έκανε. Και το έκανε. Γιατί το να το πάρει είναι δύσκολο. Βάζει την κάρτα της μάνας και το παίρνεις. Οκ. Ισχύει. Αυτό. Ισχύει. Κάποιος να μας το πει, ρε παιδιά. Ισχύει. Ναι. Λοιπόν, έχουμε να πούμε κάτι άλλο Όχι, παιδιά, να μένετε μακριά από τέτοια πραγματάκια. από τις βλακίες Είναι του διαβόλου. του διαβόλου. Σκεφτείτε θετικά. Ναι, Να γίνετε η καλύτερη εκδοχή του εαυτού σας. ακριβώς. Και το εγώ. Και αν θέλετε να πάρετε το καλύτερο course που είναι δωρεάν, απλά κάντε subscribe και κάντε follow στο κανάλι μας και στα social media που έχουμε. Και όλες αυτές οι οδηγίες θα σας σταλούν σε ένα email. Ακριβώς. Με κάποιον ιό μέσα προφανώς. Ακριβώς. Για να πάρουμε τα φράγκα σας. Αυτό είναι business, μαλάκα. Αυτό ρε μαλάκα. Βιβλιάκια που είπες. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Ήταν το 8ο επεισόδιο. Το 8ο. Τα λέμε στο επόμενο. Φιλιά. Φιλιά, καλή συνέχεια.